Πάμε! Λοιπόν, μια φορά και έναν καιρό ήταν η Μπάρμπι και θέλει να παίξει μαζί της και η αδερφή της και η άλλη θα παίξει και έφυγε η Μπάρμπι και είπε η αδερφή της το πράσινο, είπε έλα, θα παίξεις μαζί μας, έλα. Και μετά. Μπράβο! Δεν χαλάσετε! οκ, συγγνώμη. Και τώρα, άλλη μέρα, είπε η Μπάρμπι το ωραίο, είπε εδώ. Μπράβο! Άλλας! Και είναι πολλά ωραία την Μπάρμπι. Έχει... Μπράβο! Και είμαι πολλά φρόνιμη. Ναι. Μπράβο!